Ο ασφαλιστικός σύμβουλος μελετά την αγορά, παρουσιάζει και προτείνει λύσεις ασφαλιστικής κάλυψης των αναγκών των πελατών με ασφαλιστικές συμβάσεις για λογαριασμό των ασφαλιστικών επιχειρήσεων ή ασφαλιστικών πρακτόρων ή μεσιτών ή συντονιστών ασφαλιστικών συμβούλων για την πρόσκτηση εργασιών. Το επάγγελμα του ασφαλιστή έχει να κάνει με την ανάλυση των ασφαλιστικών αναγκών του εκάστοτε ανθρώπου, οι οποίες έχουν να κάνουν με την ίδια του τη ζωή βασικά, είτε με τη συνταξιοδότησή του, είτε με την νοσηλεία του και οποιαδήποτε άλλη ζημιά μπορεί να δημιουργηθεί στη ζωή του από βία και ατυχή γεγονότα στην περιουσία του και στον ίδιο. Ο ασφαλιστής πρέπει να είναι έξω, να έρχεται σε επαφή με γνωστούς και αγνώστους ανθρώπους και από εκεί και πέρα χρησιμοποιεί ό,τι εργαλεία υπάρχουν μέσα στο γραφείο το οποίο εργάζεται, αλλά η συνάντηση και ο χώρος ουσιαστικός εργασίας είναι έξω, είναι εκτός γραφείων, εκτός κλειστών χώρων. Για να καταφέρεις να κάνεις αυτό το επάγγελμα, που δεν χρειάζεται κάποια ουσιαστική εκπαίδευση πάνω σε αυτό, εκτός από τυπική κατάρτιση που είναι απλά ένα χαρτί το οποίο παίρνεις από εξετάσεις που δίνει στην Τράπεζα της Ελλάδος και μία σύμβαση που πρέπει να συνάψεις με ένα οποιοδήποτε ασφαλιστικό γραφείο. Από εκεί πέρα, να καταφέρεις να πουλήσεις, θα πρέπει να έχεις υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη, απόλυτη ειλικρινή σχέση με την κοινωνία στην οποία ζεις, για να μπορέσεις να προσεγγίσεις σωστά έναν άνθρωπο και να του κάνεις ανάλυση αναγκών. Ένας ασφαλιστικός σύμβουλος μπορεί να εργαστεί από μόνος του, μπορεί να εργαστεί σε υπηρεσίες όπως είναι η Τράπεζα της Ελλάδος για παράδειγμα, μπορεί να εργαστεί σαν υπάλληλος σε μια ασφαλιστική εταιρεία, είτε ως πολιτής είτε ως υπάλληλος ο ίδιος, μπορεί να εργαστεί στους χώρους εκπαίδευσης. Οι προοπτικές του επαγγέλματος του ασφαλιστή εξαρτώνται σε μεγάλο βαθμό από το σε ποια χώρα δραστηριοποιείται ένας ασφαλιστής. Συγκεκριμένα στη χώρα μας οι συνθήκες είναι δυσίωνες, αλλά αποτελούν και μια πρόκληση για οποιονδήποτε θέλει να κάνει το επάγγελμα αυτό. Ο κλάδος της ασφάλισης δίνει διάφορες προοπτικές εξέλιξης σε κάποιον που ενδιαφέρεται να δώσει εξετάσεις που επιμελείται η Τράπεζα της Ελλάδος και να λάβει εξειδικευμένο πιστοποιητικό ως ασφαλιστικός πράκτορας, που έχει ως έργο την ανάληψη με σύμβαση έναντι προμήθειας ασφαλιστικών εργασιών στο όνομα και για λογαριασμό μιας ή περισσότερων ασφαλιστικών επιχειρήσεων. Μπορεί επίσης να αποκτήσει μετά από εξετάσεις πιστοποιητικό ως μεσίτης ασφαλίσεων και αντασφαλίσεων, είτε ως συντονιστής ασφαλιστικών συμβούλων, είτε ως συνδεδεμένος ασφαλιστικός διαμεσολαβητής και να έχει ανάλογη εξέλιξη στον κλάδο. Θα συμβούλευα όποιον άνθρωπο στην χώρα μας ξέρει ότι είναι πολύ σημαντικό να προσφέρεις στον άλλον και να έχεις πραγματικά ψηλό επίπεδο συναισθηματικής νοημοσύνης και δοτικότητας να το κάνει. Δεν χρειάζονται ούτε τυχεία, δεν χρειάζονται ούτε υπερβολικές γνώσεις. Χρειάζεται αγάπη για τον άνθρωπο και όχι εκμετάλλευση.